Στις αρχές της δεκαετίας του 1990, η Αθήνα βυθίστηκε σε έναν εφιάλτη που κανείς δεν μπορούσε να φανταστεί. Ένας άντρας, ο Αντώνης Δαγκλής, περιπλανιόταν στους σκοτεινούς δρόμους της πόλης, κυνηγώντας γυναίκες. Οι γυναίκες αυτές εργάζονταν στο πιο ευάλωτο περιθώριο της κοινωνίας. Το χαμόγελό του έκρυβε έναν ψυχρό, ψυχωτικό, εγκληματικό νου. Κάθε νύχτα γινόταν μια νέα, ανατριχιαστική ιστορία τρόμου. Τα θύματα του Δαγκλή ήταν συνήθως ιερόδουλες. Τις προσέγγιζε με γοητεία, αλλά σύντομα η ατμόσφαιρα γινόταν καταστροφικά σκοτεινή. Τις στραγγάλιζε με ένα σχοινί, αφήνοντας πίσω του τις σκιές τους να αιωρούνται. Σε πολλές περιπτώσεις, τα εγκλήματά του δεν σταματούσαν στον στραγγαλισμό. Υπήρξαν θύματα που βρέθηκαν ακροτηριασμένα, τα μέλη τους σκορπισμένα σε διαφορετικά σημεία της πόλης, σαν να ήθελε να αφήσει ένα ανατριχιαστικό σήμα στον κόσμο γύρω του. Οι δρόμοι της Αθήνας, τις νύχτες, γέμιζαν με ψίθυρους και φωνές που κανείς δεν μπορούσε να εξηγήσει. Οι σκιές κινούνταν ανεξήγητα ανάμεσα στους σκοτεινούς δρόμους και τα στενά δρομάκια. Οι γειτονιές που τον γνώριζαν ζούσαν με τον φόβο ότι ο άντρας αυτός μπορούσε να εμφανιστεί. Με την ψυχοπαθητική του αιμονή, άφηνε πίσω του θάνατο και τρόμο. Τελικά, η αστυνομία κατάφερε να τον συλλάβει. Ο Δαγκλής καταδικάστηκε για τους φόνους και τις απόπειρες φόνου που επιβεβαιώθηκαν. Η φρίκη των πράξεών του είχε ήδη αφήσει ανεξίτηλα σημάδια. Τα θύματά του, τα ακροτηριασμένα σώματα και οι σκοτεινές σκιές συνέχισαν να στοιχιώνουν τη μνήμη. Όσον έζησαν εκείνα τα χρόνια, η ιστορία του Αντώνη Δαγκλή δεν είναι μόνο μια υπόθεση εγκλήματος. Είναι μια σκοτεινή κληρονομιά που θυμίζει πως μερικοί άνθρωποι μπορούν να αφήσουν πίσω τους τρόμο, φρίκη και ανεξήγητες σκιές, ακόμη και όταν έχουν πια συλληφθεί. Οι δρόμοι της Αθήνας, ακόμα και σήμερα, φαίνεται να κρατούν ψιθύρους από εκείνες τις νύχτες, σαν οι σκιές των θυμάτων του να μην ησύχασαν ποτέ.